Καλησπέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα κάνω κάτι διαφορετικό. Μαγειρική Σήμερα λοιπόν θα φτιάξω noodles, θα μαγειρέψω. Δεν ξέρω αν θυμάστε την προηγούμενη φορά, είχε πάει πάρα πολύ περίεργα όλο το πράγμα. Σήμερα θα βάλουμε φωτιά στο σπίτι. Με συγχωρείτε για τον ήχο, δεν είχα καλύτερο μικρόφωνο. Το γράφει ένα τουλάχιστον να κρατάω κάτι. Τέλος πάντων, να μην το καθυστερώ άλλο, απλά πάμε να μαγειρέψουμε, ξέρω εγώ. Ένα πακέτο glass noodles, ένα τι. Oh my god, σταμάτησε, έφυγε μπροστά μου. Δεν βλέπω τι γράφει. Έφερα και το πολύ αγαπημένο μου πορσελάνινο φίλο για ψυχολογική υποστήριξη. Να κοιτάξτε. Πιστίζω, πώς σε λένε, πες στον κόσμο. Wow, σχιζοφρένεια. Θα κάτσει εδώ στην άκρη να μας κάνει παρέα, ξέρω εγώ. Λοιπόν, αρχικά θα πάρετε τα γυάλινα noodles, τα noodles φασολιού ή ρυζιού και τα βάζετε σε χαλαρό νερό για 15 λεπτά να μαλακώσουν. Αν έχετε noodles αυγού, μπορείτε να τα βάλετε σε λίγο πιο ζεστό νερό, να το ζεστάνετε πρώτα, για να μαλακώσουν. Δεν μπορώ. Λοιπόν, θα ανοίξετε το wok σας και σε ήπια προς υψηλή φωτιά. Και έπειτα θα ρίξετε το κοτόπουλο και θα αφήσετε να ασπρίσει. Ωστόσο, θα κόβετε τα κρεμμυδάκια σας σε τέτοιο μέγεθος κομματιών. Εδώ ήρθε η μάνα μου να συνεχίσει αυτή, γιατί εγώ δεν μπορούσα, ήμουν λίγο άχρηστο και είχα βάλει τα κοτόπουλα τεράστια κομμάτια μέσα, δεν τα είχα κόψει καλά, οπότε τα κόψει αυτή καλύτερα. Λοιπόν, θα προσθέσετε τα κρεμμυδάκια θα προσθέσετε το κρεμμύδι στο wok και θα το αφήσετε να καραμελώσει. Κόψτε την πιπεριά, ρε. Τώρα πρέπει να κόψετε την πιπεριά. Τώρα λοιπόν βάζεις όλα τα υπόλοιπα από το wok στην άκρη, γύρω-γύρω τα βγάζεις από τη μέση, γιατί στη μέση είναι όλο το λάδι, και προσθέτεις την πιπεριά στη μέση να καραμελώσει και αυτή. Τώρα θα κόψετε τη φλούδα από 2 μικρά κολοκυθάκια και θα τα κάνετε μικρά τετραγωνισμένα κομματάκια. Καλά, δεν είναι συγκεκριμένη συνταγή, δεν χρειάζεται να βάλετε μόνο το έξω. Κάντε ό,τι θέλετε, αυτοσχεδιάστε. Γεύστε τη ζωή! Έπειτα βάλτε πάλι τα υπόλοιπα στις άκρες και βάλτε και τα κολοκυθάκια στη μέση. Ήρθε λοιπόν και η ώρα για τη σόγια σως και τη γλυκόξενη το ζω πολύ, δεν μπορώ. Προσθέστε λοιπόν περίπου 4 κουταλιές σόγια σως. Πολύ έβαλα. Μπορεί. Δεν πειράζει, το περνάμε. Λοιπόν, βάζετε και τη γλυκιά σάλτσα και ανακατεύετε καλά να πάνε όλα μαζί και να γίνουν ένας ωραίος αχταρμάς. Μετά λοιπόν προσθέτετε τα noodles που είχατε αφήσει την αρχή να μαλακώνουν και επίσης τα ανακατεύετε να γίνουν πάλι ένας ωραίος αχταρμάς. Μετά βάζετε 50 κιλά σουσάμι, εννοώντας όσο θέλετε, δηλαδή δεν έχει καμία σημασία, όσο σας αρέσει βάζετε. Και το ανακατεύετε πάλι και γίνεται πάλι ένας ωραίος αχταρμάς. Μ' το λέω, φίλε μου. Και έτσι ολοκληρώθηκε η συνταγή μας και είναι έτοιμο να σερβιριστεί. Okay. Παναγία μου.